Όμορφη. Εγώ δεν κάνω όμορφη φωτογραφία. Η φωτογραφία έχει φωνή. Δεν είναι κρίμα να υποτάξει ένα τόσο εκφραστικό μέσο στο μονοδιάστατο φασισμό της ομορφιάς, την ώρα που μπορεί να εκφράζει σκέψεις, θέσεις, συναισθήματα ίσως, από το να επαναλαμβάνει βαρετά πόσο όμορφο είναι το ένα ή το άλλο. Η ομορφιά είναι πρώτο επίπεδο ανάγνωσης των πραγμάτων. Οι κοινωνίες μας υπόκεινται στο φασισμό της εικόνας. Προσπαθώ να προστατεύσω τη φωτογραφία που κάνω να μην πέσει στο λάκκο που η ίδια έφτιαξε. Εξελισσόμαστε με τον τρόπο που επιδρούν εξωτερικά ερεθίσματα στα υγιεινή χαρακτηριστικά μας. Έτσι και η τέχνη που υπηρετούμε δεν μπορεί να είναι αυτονομημένη και αποκομμένη από τον εσωτερικό μας κόσμο. Σήμερα για καμβά μου έχω τους δρόμους της Λευκωσίας στην Κύπρο, απότοκο ενός συνδυασμού τυχαίων συμβάντων αλλά και επιμελών επιλογών. Κάθε Έλληνας που θα βρεθεί εδώ αυτόματα θα μπει στη διαδικασία σύγκρισης με την Ελλάδα. Είναι αναπόφευκτο, σαν εκείνα τα κουίστα σταυρόλεξα που πρέπει να βρεις τις διαφορές, και εν τέλει δεν γίνεται να μην αναρωτιέμαι αν έχασα πατρίδα ή αν βρήκα πατρίδα, με τη δυτή έννοια της φράσης. Ενώ την ίδια στιγμή νιώθω ότι είμαι αυτόπτης μάρτυρας ενός μακροχρόνιου, αλλά βίαιο αν το μελετήσει σε ιστορικό χρόνο, μετασχηματισμού της κοινωνίας των Κυπρίων. Η Κύπρος ήρθε ακριβώς μετά τη Λέρο, ένα νησάκι βορειοδυτικά της Κύπρου, ένα ακόμη ακριτικό κομμάτι της Πολυνησίας του Αιγαίου που έζησα για 5 χρόνια, προσπαθώντας να βρω καταφύγιο από την οικονομική κρίση που μαστίζει την Ελλάδα. Τα νησιά, αυτόνομες πολιτισμικές κοινότητες, διάσπαρτες πάνω στο πέλαγος, κάθε ένα με τα δικά του ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, ενωμένα με ένα αδιόρατο δίκτυο θαλάσσιων δρόμων που συνθέτει μια ιδιότυπη πολιτεία. Αυτή η αίσθηση απομόνωσης που νιώθουν οι άνθρωποι που ζουν εκεί ενισχύθηκε με την εμφάνιση του κορονοϊού. Έμοιαζε σαν 2 φυσαλίδες η μια πάνω στην άλλη. Αυτή η απομόνωση γίνεται σιγά σιγά αντικείμενο των φωτογραφιών μου. Η εφορία των Ολυμπιακών Αγώνων με βρίσκει στην Καλαμάτα, που ήρθε ως φυσική επιλογή μετά τις σπουδές μου, μιας και ήταν η πρωτεύουσα του τόπου καταγωγής μου. Καταπιάνομαι με διάφορες θεματικές ενότητες. Μια από αυτές η Εμποροπανήγυρης, που φωτογραφίζω για περίπου 7 χρόνια. Και έπειτα η Ελλάδα σε ελεύθερη πτώση. Γίνεται αντικείμενό μου και συνεχίζω να τη φωτογραφίζω μέχρι σήμερα. Και εξελίχθηκε ίσως τη μεγαλύτερη σε διάρκεια ανοιχτή συλλογή μου. Στα 18 μου βρέθηκα να σπουδάζω στην Πρίστινα, την πρωτεύουσα του Κωσόβου της τότε Ιουγκοσλαβίας. Εκεί έμαθα να προσαρμόζομαι, να κάνω τη δυσκολία ευκαιρία. Ίσως να είναι η ενστικτώδης ανάγκη της επιβίωσης. Ένας φίλος μου μίλησε για μια καλή φωτογραφική μηχανή που ήταν αδύνατον τα χρόνια εκείνα να αγοράσω στην Ελλάδα. Είχε προηγηθεί το ενδιαφέρον μου για τη φωτογραφία. Μπήκα σε ένα από τα μαγαζιά τεχνολογικού εξοπλισμού του τότε Ανατολικού Μπλοκ και πήρα την πρώτη μου φωτογραφική μηχανή. Ήταν μια μηχανή που μου επέτρεπε να ελέγχω την εστίαση, το βάθος πεδίο και την έκθεση. Δηλαδή, είχα στα χέρια μου όλα τα εργαλεία που θα μπορούσαν να συνθέσουν μια μαγική εικόνα. Από τότε, η φωτογραφική μηχανή έγινε η αφή των ακροδακτύλων μου. Με αυτή προσπαθώ να ψηλαφίσω τον κόσμο γύρω μου. Κατά τη διάρκεια των σπουδών μου ένιωσα ότι ο κόσμος που άφησα πίσω πιθανόν ζούσε μόνο μέσα μου. Έτσι η πρώτη φωτογραφική προσπάθειά μου ήταν η ανασύσταση του κόσμου αυτού από σπαράγματα που μπορούσα διάσπαρτα να ανιχνεύσω στις περιηγήσεις μου. Πρόκειται δηλαδή για αντίστροφη διαδικασία από αυτή που συνήθως ακολουθεί η φωτογραφία. Έτσι προκύπτει η πρώτη ολοκληρωμένη συλλογή μου.
Μετά από μια σύντομη περίοδο εφορίας των φοιτητικών μου χρόνων, ξεκινάει η κατάρρευση της Ιουγκοσλαβίας. Ακολουθώ τους φίλους μου στις προσφυγικές διαδρομές τους, βορειότερα στη Μητροβίτσα σε πρώτη φάση, μια πόλη χωρισμένη στα δυο, όπως η Λευκοσία που ζω σήμερα, και στη συνέχεια στην ενδοχώρα της Σερβίας. Δεν μπορώ να στρέψω τη μηχανή στο πρόσωπό τους. Βλέπεις τις βίαιες αλλαγές, οι άνθρωποι έχουν πλήρη συνείδηση της κατάστασής τους. Ντρέπονται και ντρέπομαι. Είναι το ίδιο βλέμμα που είδα στα μάτια των Ελλήνων στο χειρότερο σημείο της κρίσης. Αντί γι' αυτό, ψάχνω στο δρόμο και στο τοπίο. Αναζητώ την αντανάκλαση της τραγωδίας στο αστικό τοπίο. Σε μια λεπτομέρεια. Πιστεύω ότι το τοπίο και οι άνθρωποι διαρκώς συνδιαλέγονται και το ένα διαμορφώνει το άλλο. Θέλω να μιλήσω για το πρόβλημα. Δεν με ενδιαφέρει το προφανώς. Ψάχνω την αλήθεια στις λεπτές υφές. Αντιλαμβάνομαι για πρώτη φορά τη δύναμη της προπαγάνδας. Μαθαίνω να μην ακούω το επίσημο αφήγημα, αλλά να ψάχνω την αλήθεια πίσω από τις λέξεις. Ανυπακοή. Αυτή η ανυπακοή γίνεται το θεμέλιο πάνω στο οποίο βασίζεται όλη η μετέπειτα δουλειά μου. Αρχίζει να με ενδιαφέρει η παθογένεια. Καμβάς μου γίνεται το πρόβλημα. Είναι ένα είδος ντοκιμαντέρ, θα έλεγα. Όχι το προφανές με ανθρώπους που κοιμούνται κάτω από γέφυρες και ζητιανεύουν ή τα βομβαρδισμένα από τον ΝΑΤΟ κτίρια της Ιουγκοσλαβίας, αλλά εκείνο που στοχεύει στον πυρήνα της κοινωνίας των κανονικών ανθρώπων. Η φωτογραφία έχει τη δύναμη να δίνει αξία σε ό,τι φωτογραφίζει. Εγώ όρισα το δικό μου πεδίο ενδιαφέροντος και έτσι σιγά σιγά από αυτοαναφορική η φωτογραφία μου γίνεται πιο στρατευμένη. Σήμερα επιλέγω το έγχρωμο. Έχω την αίσθηση ότι η ασπρόμαυρη εικόνα από τη φύση της φέρνει πιο εύκολα το δράμα στο προσκήνιο, ενώ στην έγχρωμη το δράμα διεισδύει στο υποδόριο. Επειδή είχα το προνόμιο των μετακινήσεων, ένιωθα χρέος απέναντι στους δικούς μου ανθρώπους να μεταφέρω την εικόνα όπως την αντιλαμβάνομαι εγώ.